Καλημέρα. Σήμερα, 19 Δεκεμβρίου του 2014, στο ξενοδοχείο Hilton θα γίνει το δεύτερο καθιερωμένο πλέον συνέδριο της ασφάλειας και υγείας της εργασίας που το διοργανώνει ο Σύλλογος Τεχνικών Ασφαλείας Ελλάδος. Έχει ο κύριος Αντιπύραρχος Αθανάσιος Μαργαλιάς. Αξιότιμοι εκπρόσωποι των πολιτικών κομμάτων, της πανεπιστημιακής κοινότητας, δημοσίων και ιδιωτικών φορέων, συνάδελφοι τεχνικής ασφαλείας, κυρίες και κύριοι. Καταρχάς, θα ήθελα να ευχαριστήσω εκ μέρους του Πυροσβεστικού Σώματος και του αρχηγού του Αντιστρατήγου Βασιλείου Παπαγεωργίου, τον Σύλλογο Τεχνικών Ασφαλείας Ελλάδος, για την πρόσκληση να απευθύνουμε χαιρετισμό και επίσης να εκφράσω τα συγχαρητήριά μου για την εξαιρετική πρωτοβουλία που αναλάβατε να διοργανώσετε για δεύτερη φορά αυτό το συνέδριο με αντικείμενο την επαγγελματική υγεία και ασφάλεια σε μια πραγματικά δύσκολη συγκυρία για τις παραγωγικές δυνάμεις της χώρας μας, κατά την οποία η απασχόληση και η διατήρηση θέσεων εργασίας τείνει να αποτελεί και δικαίως βασική επιδίωξη όλων μας. Οθώντας όμως τα θέματα ασφαλείας και υγείας των εργαζομένων σε υποδέστερη μοίρα, ακόμα και από τους ίδιους εργαζομένους, γεγονός βεβαίως που πρέπει να αντιστατευτούμε όλοι. Δοθήσεις της ευκαιρίας, θα επιθυμούσα εντάχει να αναφέρω μερικές από τις νομοθετικές πρωτοβουλίες και αλλαγές που πραγματοποιήθηκαν από την υπηρεσία μας τα δύο τελευταία χρόνια, 2013 και 2014, σε έναν βασικό πυλώνα της ασφάλειας στην εργασία που είναι η πυρασφάλεια, αλλά και στην επιτάχυνση των διαδικασιών αδειοδότησης επιχειρήσεων σε συνδυασμό με την ενδυνάμωση και αναβάθμιση του ρόλου του επιβλέποντα μηχανικού στον έλεγχο και στην πιστοποίηση λήψης από την επιχείρηση των απαιτούμενων μέσων και μέτρων πυροπροστασίας. Συνοπτικά και ενδεικτικά θα αναφέρω ορισμένες κατηγορίες επιχειρήσεων, όπως σε μικρές ή μικρής επικινδυνότητας επιχειρήσεις συντομεύτηκε η διαδικασία αδειοδότησης με την υποβολή και μόνον δηλώσεων για τη λήψη των προβλεπόμενων μέτρων και μέσων πυροπροστασίας από τον ιδιοκτήτη της επιχείρησης, αλλά και κυρίως βαρύνουσα τη σχετική υπεύθυνη δήλωση του υπευλέποντα μηχανικού, χωρίς αυτοψία από την πυροσβεστική υπηρεσία και χωρίς υποβολή για έγκριση μελετών. Εξαίρεση βέβαια αποτελούν επιχειρήσεις που εμπορεύονται υγραέριο ή χρησιμοποιούν υγραέριο για λειτουργικές ανάγκες και θεωρούμε ότι είναι αυξημένης επικινδυνότητας. Σε θέατρα και κινηματογράφους καταργήθηκε το απερχαιωμένο νομικό πλαίσιο των συμβουλίων κινηματοθέατρων και εφαρμόζεται πλέον η σύγχρονη νομοθεσία για μεγάλους χώρους συνάθρησης κοινού, ενώ χορηγείται πιστοποιητικό χωρίς ενέργεια αυτοψίας από το όργανο της πυροσβεστικής, αλλά με υποβολή έγκρισης μελέτης πυροπροστασίας και σχετικές δηλώσεις για τη λήψη των απαιτούμενων μέτρων από τον επιβλέποντα μηχανικό. Σε μικρές τουριστικές μονάδες με δυναμικότητα μέχρι 20 κλίνες δίνεται απαλλαγή από πιστοποιητικό πυρασφαλείας, αλλά απαιτείται να διαθέτουν εγκεκριμένη μελέτη πυρασφαλείας και τα μέτρα τα οποία προβλέπονται σε αυτήν. Διενεργείται από σωματικούς υπηρεσίας εντός μικρόχρονικού διαστήματος από τη λήψη ή απαλλαγή πιστοποιητικού στις επιχειρήσεις, δειγματοληπτικός έλεγχος στο 30% κατελάχιστον των επιχειρήσεων που έχουν αδειοδοτηθεί, για να διαπιστωθεί ο βαθμός συμμόρφωσης προς απαιτήσεις για μέσα και μέτρα πυρασφαλείας. Για να μην διαταράσσεται η παραγωγική λειτουργία μιας επιχείρησης και η νόμιμη λειτουργία μιας επιχείρησης, σε περίπτωση που από την αυτοψία διαπιστωθεί ότι υπάρχουν ελλείψεις στα μέτρα και μέσα πυροπροστασίας, προβλέφθηκε η χορήγηση προσωρινού πιστοποιητικού πυρασφαλείας διαρκείας μέχρι 1 έτος, ώστε να υλοποιηθούν πλήρως οι απαιτήσεις, εφόσον βεβαίως η επιχείρηση καλύπτει ένα ελάχιστο όριο πυροπροστασίας. Τέλος, εκδόθηκε το 2014 πυροσβεστική διάταξη, στην οποία προβλέπεται αναλυτικά η διαδικασία οργάνωσης και εκπαίδευσης, κυρίως σε μεγαλύτερες επιχειρήσεις, ομάδων πυρασφαλείας εργαζομένων, όπου δεν υπάρχει ιδιαίτερη επικινδυνότητα. Προβλέπεται πλέον η παροχή πιστοποιημένου προγράμματος εκπαίδευσης μέσω της Σχολής Επιμόρφωσης και Μετεκπαίδευσης της Πυροσβεστικής Ακαδημίας. Κλείνοντας, θα ήθελα να τονίσω ότι η εκδήλωση αυτή προάγει την ευαισθητοποίηση και την ενημέρωση του κόσμου της εργασίας, δίνοντας έμφαση στην ασφαλή και εν τέλει αξιοπρεπή εργασία. Συγχαίρω και πάλι το Σύλλογο Τεχνικών Ασφαλείας Ελλάδος για τη διοργάνωση και εύχομαι καλή επιτυχία στις εργασίες του συνεδρίου. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Μαργαλιά.